Πάμε στην Άξο. Να αλλάξουμε πάλι. Θα πάθουμε σχιζοφρένεια εδώ. Μένει έτσι. Πάμε και έτσι είναι η ζωή. Έτσι είναι η ζωή. Έτσι είναι η ζωή, το ξέρω. Πάμε λοιπόν στην Άξο να συνδεθούμε με τον Χρήστο Νέζο, που δεν έχω καταλάβει τι θα κάνει εκεί, αλλά θα μας εξηγήσει. Χρήστο, τι κάνεις? Καλημέρα. Άλλες εικόνες. Φοβερά έθιμα λοιπόν, φοβερά τα έθιμα από τα νησιά μας, από την Άξο. Και δεν έχετε καταλάβει τι ακριβώς, αλλά τώρα θα τα κατανοήσετε όλα. Ήδη βλέπετε, είμαστε στην πορτάρα και βλέπουμε ένα φοβερό, μια ομάδα, μεγάλη ομάδα από το που έρχονται από το χωριό, από τον Κινίδαρο. Από τον Κινίδαρο λοιπόν έρχονται, όπως τους είδατε, με θέα την πορτάρα, για να αναβιώσουν, γιατί γίνεται τις μέρες εδώ της αποκριάς, ναι. Εδώ στην Άξο γίνεται μεγάλο γλέντιο. Αναβίωση λοιπόν ενός μοναδικού εθήμου. Τι έχει αυτό το έθιμα? Ακούτε και τις μπαλωτιές, τώρα βέβαια. Θα τα δούμε τα παιδιά που έρχονται. Ξεκινάνε, Ντορέτα, ξεκινάνε από όλα τα χωριά λοιπόν της Νάξου ή Κορδελάτη και πηγαίνουν στα διπλανά χωριά για να βρούνε νύφες, να βρούνε γυναίκες ανίπαντρους. Φοράνε αυτή τη φοβερή στολή. Ναι. Πραγματικά, φοράνε αυτή τη στολή και έρχονται λοιπόν, πάνε στο χωριό για να βρούνε την ύφη. Πέφτουν την παλαιχιά όπως βλέπετε. Πάνε στο χωριό για να βρούνε και καλά την ύφη, Βρίσκουν νύφες στην πραγματικότητα. Όχι, εντάξει. Το έθιμο κρατάει πάρα πολλά χρόνια. Βεβαίως. Τώρα το και καλά, ναι, σωστά. Μπορεί, ναι, και καλά. Έρχονται λοιπόν, βγαίνουν τα κορίτσια από το χωριό. Βγαίνουν τα κορίτσια στο χωριό. Να τη Κορδελάτη, να το και ο που κρατάει το μπαϊράκι. Χορεύοντας πάνε, χορεύοντας. Που όπως βλέπετε.